Τι είναι, τι δεν είναι αγροτουρισμός. Απόψεις, γνώμες και θεωρίες για τον αγροτουρισμό υπάρχουν πολλές. Δεν υπάρχει όμως μια ξεκάθαρη και καθορισμένη ταυτότητα. Το ερώτημα παραμένει: τι είναι ο αγροτουρισμός? Μέλι. Τραχανά. Όπα. Λοιπόν, όλα καλά και όλα ωραία, και όταν έρχεστε στην πλαστήρα πρέπει να έρχεστε σε μένα να παίρνετε γλυκά. 1994 ιδρύσαμε τον Γυναικείο Συνεταιρισμό. Ήταν ένα πρόγραμμα από το ευρωπαϊκό πρόγραμμα και το σύνδεσμο που ήταν τότε, ναι. Αλλά τώρα όμως που έγιναν οι δήμοι, λοιπόν, ήταν μία γυναίκα από κάθε χωριό. Αφού μαζέψαμε κάποιες γυναίκες που μπορούσαμε να συνοηθούμε, ιδρύσαμε αυτόν τον Γυναικείο Συνεταιρισμό, αλλά η υλοποίηση όλη ήταν από την Άνκα. Ο Βασίλης ο Μπέλης μας στήριξε πάρα πολύ. Τα πρώτα 3 χρόνια ήταν πάρα πολύ δύσκολα, αλλά μετά, από εκεί και πέρα, με τη βοήθεια βέβαια πάντα του Βασίλη τον Μπέλη και με πρόεδρο τη Φρυδερίκη, όλα πήγανε καλά. Τα πρώτα ήταν δύσκολα, αλλά πήραν όλα τον δρόμο τους και τώρα έχουμε ένα εισόδημα στο σπίτι μας. Είπαμε πρώτα για εισόδημα συμπληρωματικό και αν σας πω τώρα, είναι και το κύριο εισόδημα. Σημαντικό αυτό. Για την ύπαιθρο, τι είναι? Ένας τρόπος ανάπτυξης της υπαίθρου μέσω μιας ήπιας μορφής τουρισμού. Τι δεν είναι? Η μαζική και επεμβατική ανάπτυξη με πάσης φύσεως ξενοδοχεία, εστιατόρια και επιχειρήσεις που αλλοιώνουν το χαρακτήρα της υπαίθρου. Τι είναι? Μια επιτυχημένη ευρωπαϊκή πολιτική ανάπτυξης της υπαίθρου που εφαρμόζεται επιτυχώς εδώ και 30 χρόνια για να αντιμετωπίσει σημαντικά προβλήματα όπως η ερήμωση της υπαίθρου, η αισθηφιλία και η μείωση της αγροτικής παραγωγής. Τι δεν είναι? Απλώς μια ωραία ιδέα ή μια ευχή. Τι είναι? Μια ευκαιρία να αντιμετωπίσει η Ελλάδα, όπως τα έχει ήδη κάνει η Ευρώπη, τα προβλήματα της ελληνικής υπαίθρου ουσιαστικά και μακροπρόθεσμα. Τι δεν είναι? Μια ευκαιριακή και γρήγορη λύση. Τι είναι? Μια ήπια μορφή τουρισμού με την οποία μπορούν να ασχολούνται οι ντόπιοι αγρότες προκειμένου τα εισοδήματα να επιστρέφουν στην τοπική κοινότητα. Τι δεν είναι? Η εκμετάλλευση του πλούτου μιας περιοχής από επιχειρηματίες που δεν ανήκουν στην τοπική κοινότητα. Τι είναι? Η διατήρηση των εθήμων, της λαογραφίας, της χειροτεχνίας, των παραδοσιακών τεχνών και εργασιών που τείνουν να εκλείψουν. Τι δεν είναι? Μια μορφή ανάπτυξης που παραβλέπει την πολιτιστική κληρονομιά. Τι είναι? Η ανάδειξη της διαφορετικότητας και της μοναδικότητας του κάθε τόπου. Τι δεν είναι? Η ισοπαίδωση και η ομογένεια όλων των περιοχών.